Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο και σήμερα θα παίξουμε ξανά You vs Homer γιατί δεν έχει τι άλλο να παίξω στο Roblox εκτός εάν θέλετε να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Και σήμερα θα ξαναπαίξουμε για άλλη μια φορά You vs Homer, εύχομαι να το παλεύσετε, κάντε smash το κουμπί του like πριν ξεκινήσουμε και πάμε στο βίντεο. Και πάμε παιδιά στο πρώτο γύρο που είναι Infection και είναι στο Island Bar, ένα από τα αγαπημένα μου maps. Και ξανά αλλάζω skin, ναι το ξέρω, αλλάζω skin έτσι απλά επειδή βαριέμαι να έχω πάλι όλα τα ίδια skin. Και αυτό είναι πολύ σπάνιο skin αν παίζεις το παιχνίδι και το ξέρεις. Οπότε είναι το Infection που δεν μου αρέσει. Όχι ρε φίλε, είμαι ηλίθιος, μη πεθάνω στην αρχή, μη ανεβαίνει από τώρα. Τον είδατε όλοι, ας πατήσω το κουμπί. Μπάσκετ. Σίγουρα ανεβαίνουν, ξέρω εγώ. Τι κάνει αυτός εκεί πέρα. Αυτός είναι εκεί. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό το πράγμα, τι είναι αυτό. Λογικό αν με κυνηγάνε 50 άτομα. Πού είναι όλοι οι άλλοι. Τι ακόμα, όχι, πώς ανέβηκε. Ανέβηκε από εκεί εδώ πάνω. Πιάστε τον. Ναι. Τελείωσε. Πάμε στον γύρο νούμερο 2. Και πάμε παιδιά στο Krusty Krab. Αυτό το map δεν μου αρέσει και πολύ, αλλά εντάξει, τουλάχιστον έχει λίγο wall hop για να κάνω κάτι skills από το να κάθομαι. Γιατί από ό,τι αν έχετε δει τα προηγούμενα βιντεάκια, όλο μου βάζει αυτό το σχολείο που δεν μου αρέσει και απλά πρέπει να περιμένω όλη την ώρα. Λοιπόν, τι θα δούμε τώρα. Όχι, είναι το πόδι. Το πόδι θα μας κυνηγάει σήμερα. Θα μας κυνηγάει το πόδι σήμερα. Πες μου ότι δεν είναι ακίνητο το πόδι. Έλα ρε φίλε, τώρα αυτό δεν θα είναι και τόσο ωραίο. Και πάμε παιδιά στο επόμενο map που είναι το Homer's House, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου maps. Νομίζω είναι το μόνο map που δεν έχω παίξει ποτέ σε βίντεο αν δεν κάνω λάθος. Και από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε και σε αυτό το map έχει wall hop. Καθίστε μία να σας πάω στο σημείο. Να λοιπόν, φτάσαμε και νομίζω είναι εδώ. Πας εδώ πάνω και κάνεις έτσι, εδώ πάνω. Και είναι πολύ εύκολο το wall hop σε αυτό το map, δεν ξέρω γιατί. Όχι, τι είναι αυτό το skin. Είναι πώς θα το εξηγήσω, είναι σαν ένας Roblox Homer, αλλά πώς θα το πάρεις. Υπάρχει στο μαγαζί αυτό. Δεν υπάρχει, εκτός εάν είναι κανένα bad skin. Όχι, να τον εκεί πέρα είναι. Όχι, Παναγία μου, έχουν πεθάνει περίπου, όχι, έχουν πεθάνει 6 άτομα, Παναγία μου. Όχι, έρχεται, να τον. Αυτό το skin φαίνεται πολύ tryhard, καλέ. Όχι, ανεβαίνει. Καλέ, αυτός είναι πάρα πολύ καλός. Όχι, νομίζω πρέπει να πεθάνουμε. Δεν έχετε. Απλά μένουμε εδώ, παιδιά. Τι είναι αυτό το πράγμα. Μωρό είναι αυτό. Ναι, μωρό είναι ρε μπρο, τι το ρωτάω. Δεν θέλω να πέσω μέσα εδώ, γιατί νομίζω... Να, εκεί πέρα είναι ο Homer. Σιγά μην θέλω να πάω εκεί. Και παιδιά, πολύ πιθανόν δυστυχώς αυτό θα είναι το τελευταίο part του You vs Homer για τώρα. Αν θέλετε να κάνω περισσότερα You vs Homer, γιατί θα το έχετε βαρεθεί πολύ πιθανόν με 4 βίντεο, με 3 βίντεο που θα έχω κάνει τώρα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε κι άλλα, γιατί εμένα λίγο με έχουν κουράσει, αλλά δεν είναι ότι δεν μου αρέσει το παιχνίδι, μου αρέσει πάρα πολύ. Όχι, να τον, εκεί πέρα είναι. Πάει για μας, τρέξε. Πάει για μας. Κρύψε εδώ. Όχι, αλλά μπορεί να δει το φως. Θα παίξω και δεν μας είδε. Παιδιά, εκεί πέρα. Παιδιά, πέρασα απ' έξω, πώς δεν μας έχει βρει. Παιδιά, δεν το ξέρει. Δεν θα κάνω emote, εγώ λέω να φύγω. Ναι, είναι πάνω, παιδιά, εγώ φεύγω. Παιδιά, πώς δεν με είδε. Παιδιά, είναι ηλίθιος, πώς δεν μπορούσε να μας βρει. Τώρα απλά ανεβαίνω πάνω. Ναι, εντάξει, δεν θα μπορεί να με βρει τώρα. Είναι άχρηστος, παιδιά, το είδατε λίγο τι έκανα. Πέρασε δίπλα μου και δεν παρατήρησε ότι ήμουν μέσα εκεί στον πίνακα. Ωχ, Παναγία. Όχι, τώρα είναι εκεί κάτω. Όχι, πες μου ότι δεν θα ανέβει. Όχι, τώρα θα έρθει από εδώ. Δεν θέλω να πέσω, αλλά δεν θα... Όχι, ναι, από εδώ θα έρθει. Ωραία. Μην ήρθε από εδώ όμως. Εντάξει, το έχω πάρει. Εκτός αν... Όχι.
Από πού θα πας ρε, από πού θα πας. Από πού θα πάει, από πού θα πάει. Δεν είναι όπου να πάει, δεν είναι όπου να πάει. Το κορυδεύουμε. Και παιδιά τώρα, είμαστε στο map που αν βλέπετε τη σειρά, εντάξει είναι 3 επεισόδια, είναι 2 βίντεο είπαμε. Αν έχετε δει έστω λίγο τα βίντεο θα καταλάβετε τι είναι αυτό το map και θα καταλάβετε γιατί το χρειάζομαι αυτό το map. Ωχ Παναγία μου, το έχω συνηθίσει ακόμα αυτό το πράγμα. Ω Παναγία μου, το έχω συνηθίσει ακόμα και θα αλλάζω skin για κάθε βίντεο, ας πούμε μετά δεν ξέρω. Δεν θα βάλω πάλι αυτό γιατί είναι περίπου το ίδιο. Μπορεί να βάλω αυτό ή αυτό. Ή παίζει να βάλω κανένα όχι limited. Δεν ξέρω γιατί βάζω μόνο limited έτσι για να σας τα δείξω. Ωχ πάλι αυτός είναι. Ωχ είναι πολύ. Ωχ είναι το infection. Αυτός ο Homer πλάκα είναι ωραίος αλλά νομίζω είναι από το VIP που πρέπει να δώσεις Robux. Όχι. Ωχ ανεβαίνει. Σε αυτό το round θα χάσω, παιδιά, πολύ λογικό. Ας με δείτε, είναι... Αλλά ας δούμε αν μπορούμε να το βγάλουμε τα πόδια. Έτσι, μπράβο, έτσι. Όχι. Όχι, ένας Homer. Όχι, ένας Homer, παιδιά, πρέπει να φύγουμε. Όχι, πες μου ότι δεν είναι εδώ. Όχι, είναι εδώ πίσω, όχι. Δεν μπορεί να με πιάσει. Όχι. Τα πόδια του. Του έχω βγάλει τα πόδια. Όχι ρε φίλε. Του βγάλα όμως πόδια, έχετε να πείτε. Έχετε να πείτε. Τι έχετε να πει, τι λέω. Έχετε να πείτε, του βγάλα πολύ καλά πόδια. Εντάξει εδώ πέρα, πολλοί κρύβονται εδώ, αλλά δεν ξέρω, τώρα δεν κρυφτεί κανένας. Δεν είχε κανένας όρεξη να κρυφτεί, απλά. Κανένας δεν έχει κρυφτεί πλάκα. Δεν έχει κρυφτεί πίσω από κανένα κωτί ή κάτι. Πολύ πιθανόν. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και πίσω από εδώ, δεν ξέρω. Όχι, πού να είναι τώρα. 3 από αυτούς είναι οι FK, πώς να παίξουμε το παιχνίδι. Να τον, έλα εδώ ρε. Πιάστα. Τέλεια. Εντάξει, μια χαρά παιδιά. Τα περάσαμε τέλεια, αλλά τους έβγαλα τα πόδια πιο συγκεκριμένα. Και παιδιά μέσα στο Freddy Fazbear's Pizza που δεν είχαμε παίξει και πολύ σε αυτό το map, αλλά οκ. Οπότε ας δούμε πως θα πάει αυτό. Και υπάρχει ένα secret που απλά κρύβεσαι εδώ, αλλά είναι βίντεο και δεν θέλω να κρυφτώ, οπότε πάμε να κρυφτούμε σε ένα μέρος που μπορεί να μας βρει ο Homer. Έτσι απλά για την πλάκα. Πού να είναι τώρα ο Homer. Πού είναι. Είναι η FK. Ρε φίλε, γιατί όλοι πρέπει να είναι η FK κάθε γαμημένη Και τώρα είμαστε πάλι στο σχολείο, θα πάω πάνω γιατί απλά βαριέμαι ρε φίλε πάρα πολύ. Απλά να κάθομαι και ξέρω εγώ να βλέπετε το βίντεο κρυβώντας. Όχι, θέλω να παίξω ρε φίλε. Εδώ δεν ξέρω αν είναι εύκολο να σε βρει, εντάξει. Αν δεν κάνεις emote, εντάξει, δεν θα σε βρει. Οπότε εγώ λέω να στο κάνω έτσι. Γιατί πάνε στη γωνία, έχει κάτι γωνία. Όχι, εδώ είναι, δεν έχω έρθει ποτέ εδώ. Οκ, και από πίσω από ό,τι φαίνεται μπορείς να πας, αλλά please μην έρθει, γιατί ποιος... έχει κάγκελα. Δηλαδή αν έρθει, τελειώσαμε. Όχι, πέθαναν 2 άτομα σε ένα δευτερόλεπτο, το άκουσα αυτό. Πού να είναι τώρα και ο Homer. Εδώ μέσα μπορείς να κρυφτείς, αλλά φαίνεσαι. Αν κρυφτείς εδώ μέσα, φαίνεσαι αρκετά από ό,τι φαίνεται, οπότε εγώ λέω να πάμε, να δούμε. Δεν είναι στο σχολείο, είναι μέσα στο σχολείο, εντάξει, μια χαρά θα είμαστε, αν δεν έρθει από στον πάνω όροφο δεν είναι, ακούγεται σαν στον πάνω όροφο. Όχι. Και πάμε δυστυχώς στο τελευταίο γύρο του βίντεο. Ήταν ένα βίντεο που σίγουρα θα χορτάσει και θα το ευχαριστηθείτε, εύχομαι. Οπότε πάμε και εύχομαι να κερδίσω έτσι. Όχι ρε φίλε, όχι έτσι. Είναι γρήγορος Homer. Τι? Γιατί? Ναι ρε φίλε, τελευταίο round. Τώρα αυτός μπορεί να ανέβει. Αυτό ήθελα να πω. Δεν μπορείς ρε φίλε. Πίσω. Πού είναι ρε? Δεν ξέρω αν... Όχι. Εκεί πέρα είναι.
Όχι, παιδιά, εγώ λέω να πάω να ανέβω εδώ. Γρήγορα. Όχι, όχι. Όχι, όχι. Παιδιά, σας λέω είναι πάρα πολύ γρήγορος σε αυτό το mode. Δεν μπορώ να ανέβω εδώ πάνω. Όχι. Παίζει να είναι από κάτω μου. Ανεβαίνει, ανεβαίνει. Ανεβαίνει. Όχι, πού, νομίζω. Θα ανέβει, πού. Όχι, ανεβαίνει, ανεβαίνει. Τρέχα, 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 τρέχα. Τρέχα, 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 τρέχα. Σε μένα πάει. Δεν μπορώ να ανέβω πάνω. Πώς ανεβαίνεις πάνω? Και κάτω είναι. Καλέ μπαγκάριο, μπρο. Ωχ. Από εκεί θα έρθει. Γιατί, όχι, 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 όχι. Please να τελειώσει το βίντεο μια χαρά. Ωε ρε φίλε, γιατί να γίνει αυτό το... Και παιδιά, εύχομαι να το απολαύσατε αυτό το βίντεο. Το ξέρω ότι ήταν μικρό, αλλά δουλεύω σε κάτι που θα σας αρέσει πάρα πολύ σε όλους τους viewers μου. Δεν είναι κάτι μεγάλο, απλά θα είναι κάτι που θα σας αρέσει πάρα πολύ για τα βίντεο μου. Δεν το κάνω spoil, θα το κάνω spoil στο επόμενο βίντεο και τα λέμε, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Bye!